Το YouTube έχει μπει στη ζωή μας για τα καλά. Καλώς ήρθατε στο Cubivox. Μαζί θα δούμε τους 10 YouTubers με τους περισσότερους subscribers. Από αυτή τη λίστα εξαιρούνται τα κανάλια δισκογραφικών εταιριών, show, καθώς και τα κανάλια του YouTube. Εάν δεν έχετε, κάντε like και subscribe και ξεκινάμε! Η Γιούγια είναι beauty vlogger και YouTuber από το 2009. Κατάγεται από το Μεξικό και ασχολείται κυρίως με θέματα ομορφιάς. Το 2016 ήταν μία από τις 7 YouTubers που συμμετείχαν στην εκστρατεία δράσης των Ηνωμένων Εθνών με σκοπό την επίτευξη της ισορροπίας των δύο φύλων και την ενδυνάμωση των γυναικών όλων των ηλικιών. Στα 24 της σήμερα έχει πάνω από 18 εκατομμύρια subscribers. Στη 10η θέση η Γιούγια. Η ομάδα των Dude Perfect απαρτίζεται από τους Kobe και Corey Cotton, Garrett Hilbert, Cody Jones και Tyler Toney. Οι 5 τους είναι πρώην μπασκετμπολίστες και πρώην συγκάτοικοι. Τα βίντεο τους έχουν συνήθως αθλητικό περιεχόμενο. Μπήκαν στην κοινότητα του YouTube το 2009. Μέχρι σήμερα έχουν πάνω από 18 εκατομμύρια subscribers και πάνω από 3 δισεκατομμύρια προβολές. Στην 9η θέση η Dude Perfect. Hey guys, so over the 10 to almost 11 years that I've been on YouTube, I've gotten to do a lot of things that Ο Ryan Higa ή Niga Higa γεννήθηκε στις 6 Ιουνίου του 1990 στη Χαβάη. Έφτιαχνε κωμικά βίντεο για την οικογένειά του από μικρός, έτσι όταν ήταν στο κολέγιο αποφάσισε να φτιάξει ένα κανάλι στο YouTube. Σήμερα έχει πάνω από 19 εκατομμύρια subscribers. Στόχος του από το πρώτο βίντεο έως σήμερα είναι να κάνει τους ανθρώπους να γελάνε. Στην 8η θέση, ο Niga Higa. E aí, galera que assiste meu canal, tudo bom com vocês? Ο Whindersson Nunes γεννήθηκε στις 5 Ιανουαρίου του 1995 στη Βραζιλία και είναι κωμικός, τραγουδιστής και YouTuber. Έγινε γρήγορα γνωστός εξαιτίας του χιούμορ του. Ξεκίνησε το 2013 και μέσα σε 3 χρόνια έγινε το πρώτο κανάλι σε συνδρομητές στη Βραζιλία στο YouTube. Σήμερα μετράει περίπου 20 εκατομμύρια συνδρομητές. Στην 7η θέση, ο Whindersson Nunes. Hey! What? You! Across the hall! What? What are you in for, huh? I'm in for killing an owl. Really? Ο Καναδός Evan Fong ή αλλιώς Vanos Gaming είναι 24 χρονών και στο κανάλι του στο YouTube σχολιάζει και παίζει video games. Έχει μεγαλύτερη αδυναμία στο Grand Theft Auto 5 και στο Call of Duty. Δημιούργησε το κανάλι στις 15 Σεπτεμβρίου του 2011 και εμφανίστηκε για πρώτη φορά στην κάμερα τον Ιούλιο του 2013 σε ένα βίντεο που γιορτάζει τους 1 εκατομμύριο συνδρομητές. Με περισσότερους από 20 εκατομμύρια subscribers, ο Vanos Gaming κερδίζει την 6η θέση. Ο Λουίς Φερνάντο Φλόρες ή Fernan Flo είναι 23 χρονών και γεννήθηκε και ζει στο Ελ Σαλβαδόρ. Στο κανάλι του βρίσκει κανείς βίντεο με θέμα το gaming. Ο Φερνάντο ξεκίνησε το κανάλι του στο YouTube το Μάιο του 2011. 6 χρόνια μετά έχει πάνω από 21 εκατομμύρια subscribers και πάνω από 4 δισεκατομμύρια προβολές. Στην 5η θέση, ο Fernan Flo. Η Σμος είναι ο Ιαν Χίκοξ και ο Άντονι Πατίγια. Αχώριστοι από το σχολείο, ξεκίνησαν να ανεβάζουν βίντεο στο site τους. Στη συνέχεια, έφτιαξαν το κανάλι Σμος. Κάνουν κωμικά βίντεο ποικίλης θεματολογίας. Πλέον στα σκέτς τους συμμετέχουν και άλλα άτομα μιας και δοκιμάζουν διαρκώς καινούργια πράγματα. Σήμερα έχουν πάνω από 22 εκατομμύρια συνδρομητές. Στην 4η θέση, η Σμος. Buenas, yo el señor que te estáis, hoy os traigo un vídeo. Ο El Rubios OMG είναι ο πιο γνωστός Ισπανός YouTuber. Στο κανάλι του ασχολείται κυρίως με gameplays, vlogs και challenges. Μιλά άπτε στα νορβηγικά και αγγλικά και έχει σπουδάσει animation και 3D modeling. Σήμερα έχει πάνω από 24 εκατομμύρια subscribers και πάνω από 5 δισεκατομμύρια προβολές.
Στις 21 Απριλίου του 2016 έλαβε το βραβείο YouTuber of the Year στην πρώτη τελετή των Play Awards που γιορτάστηκε στην Palma de Mallorca. Στην τρίτη θέση, ο El Rubius OMG. Hola, soy Germán y te he puesto un creeper. Haz que el reloj de tu casa tiene números. Ο Hola Soy Germán είναι YouTuber από τη Χιλή. Είναι μουσικός, κωμικός τραγουδιστής και συγγραφέας. Δανείζει τη φωνή του στον Julian στην ισπανική έκδοση της ταινίας «Η εποχή των παγετώνων». Έχει πάνω από 31 εκατομμύρια συνδρομητές και πάνω από 3 δισεκατομμύρια views. Στη χώρα του είναι από τις πιο αναγνωρίσιμες προσωπικότητες. Στη δεύτερη θέση, ο Hola Soy Germán. How's it going, bros? My name's PewDiePie. Ο Felix ή αλλιώς PewDiePie είναι ο YouTuber με τους περισσότερους subscribers. Συγκεκριμένα, πάνω από 55 εκατομμύρια. Κατάγεται από τη Σουηδία και για την ώρα ζει στο Brighton. Ξεκίνησε το YouTube επειδή βαριόταν, όχι για να γίνει διάσημος. Με τους σχολιασμούς και τα gameplay του έχει συγκεντρώσει πάνω από 15 δισεκατομμύρια προβολές. Ωστόσο το ιδιαίτερο χιούμορ του συχνά παρεξηγείται. Στην πρώτη θέση, ο PewDiePie. Το YouTube έχει πάνω από 1 δισεκατομμύριο χρήστες, σχεδόν το 1 τρίτο όλων των ανθρώπων στο διαδίκτυο. Συμφωνείτε? Διαφωνείτε? Για περισσότερα top 10 με YouTubers κάθε Δευτέρα και Πέμπτη, κάντε like και subscribe στο Cubivox.